Κιλικία της γραμμής στη Χαλκιδική. 200 τετραγωνικά μέτρα, 4 δωμάτια, 5 μπάνια και τέα στη θάλασσα από κάθε του ακινήτου. Το σπίτι έχει κατασκευαστεί αποκλειστικά με υλικά πρώτης κατηγορίας, ιταλικά πλακάκια, φωτισμό και έπιπλα κατασκευασμένα κατά παραγγελία. Ο χώρος του κατοικίου ανοίγει σε μια μεγάλη βεράντα και σε ιδιωτική πισίνα με απεριόριστη θέα. Χρηστή αμμώδης παραλία, φούρνους, σούπερ μάρκετ, κρυοπωλείο και καθημερινό φρέσκο ψάρι. Όλα σε λίγα μόλις μέτρα. Το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης απέχει μόνο 30 λεπτά. Πρόκειται για ένα ακίνητο για πραγματικούς γνώστες. Πολυτέλεια, ηρεμία και θάλασσα. Όλα σε απόσταση αναπνοής.